Έλξης. Εύη Γκάλαβο. Είχε έρθει η ώρα. Πέρασε με βιαστικό βήμα στο δωμάτιο που βρισκόταν το γραφείο. Ανακάτεψε ψιθυρίζοντας τα χαρτιά με τέτοιο τρόπο που κανείς δεν θα μπορούσε να βγάλει νόημα. Ανέσυρε κάτω από τον ογκώδη σωρό την τελευταία σελίδα. Την κοίταξε για λίγο με τρυφερότητα και συνέχισε να γράφει πάνω της. Θα έβρισκες πολύ εύκολα όλα όσα έχω γράψει για σένα σε αυτές τις σελίδες, σε αυτό εδώ το γραφείο. Ακριβώς. Το πάθος μου, το αυτοκαταστροφικό για σένα πάθος. Δεν μπορώ να ελπίζω πως κάποτε θα κοπάσει. Υπάρχοντας, ζώντας και αναπνέοντας δίπλα σου, ο πόθος φτάνει σε οριακά σημεία, τόσο για σένα όσο και για μένα. Όποιος θέλει να φύγει απλώς φεύγει, τονίζεις διαρκώς, μα είναι αφόρητος ο χωρισμός. Η παραμονή στη σκιά σου τυφλώνει εμένα. Όσο εξακολουθώ ανάλαγα να ζω δίπλα σου, τόσο τρέφεις τη σκιά σου πάνω μου. Ακίνδυνος δεν υπήρξε ποτέ κανένας έρωτας, πόσο μάλλον ο δικός μας. Γεύτηκα ολοκληρωτικά τη ζωή έχοντας την ψευδαίσθηση πως μου ανήκες ψυχή και σώμα. Κανένα όνειρο δεν μου χάρισε τη γαλήνη που έψαχνα, όπως όταν έγερνα δίπλα σου. Άλλοτε πάλι χωρίς εσένα πλάι μου έκλεινα τα μάτια και ποτάμια, θάλασσες θέριευαν στα σωθικά. Πόσα φθινόπορα έχασα χωρίς εσένα στην αγκαλιά. Πόσα καλοκαίρια στέρεψαν το αίμα. Φόβος κυρίευε το μυαλό, αρρωστημένα παγιδευμένο, με μια μονάχα ανάσα σου δίπλα στο πρόσωπό μου. Ακόμα υπομένω. Πόσους εραστές να εξωστρακίσω για να σε έχω. Γνωρίζω. Αδύναμα θα με πεις δειλό. Θα πεις πως έφυγα σαν κυνηγημένος. Θα μου προσάψεις επίθετα για να αθωώσεις τη συνείδησή σου, το λευκό σου κορμί, που ακόμα και στη θέα του πελαγώνω, ασήμαντος και μικρός μπροστά στα πόδια σου, ανήμπορος να ολοκληρωθώ σαν εραστής. Μονάχα μακριά σου θα καταφέρω να σ' αγαπήσω καθαρά και έντιμα, και ας τρελαθεί το σώμα από την απουσία σου. Δεν θα πω τίποτα. Γνωρίζεις, είδες, έμαθες κι ένιωσες την αγάπη μου. Ό,τι σου είπα πριν κλείσεις την πόρτα είναι αλήθεια. Το θέλω. Βλέπω πως και για σένα είναι η μοναδική λύση. Τρέμω ακόμα στην ιδέα πως κάποιος άλλος θα γεύεται τα κόκκινα χείλη σου. Θα γεύεσαι πάλι κάποιον άρρωστο έρωτα σε μοναχικά σεντόνια. Κάποτε, χωρίς σώματα, θα σε αναγνωρίσω πάλι. Απλώς δέξουμε ξανά. Κλείνω. Θα σε περιμένω στο μέλλον. Μάθε να κοιτάς και να βλέπεις, να διακρίνεις, και θα με βρεις. Έλξης. Εύη Γκάλαβο.